Είναι γεγονός. Ήρθε και στην Ελλάδα το νέο καλσόνι περίθρον που αλληλεπιδρά με το σώμα σου και βελτιώνοντας το μεταβολισμό με φυσικό τρόπο, κάνει το δέρμα σου ελαστικό, πιο υγιές και νεανικό, αυξάνοντας και την αντοχή σου στα αθλήματα. Το καλσόνι Emana Force εκπέμπει υπέρυθρη ακτινοβολία και βελτιώνει την κυκλοφορία του αίματος και το μεταβολισμό σου. Το μυστικό κρύβεται στο νήμα. Μία εξελιγμένη πολυαμίδη εμπλουτισμένη με εκατομμύρια βιοκριστάλλους που εκπέμπουν ευεργετικές υπέρυθρες ακτίνες. Η μεταξένια υφή και αίσθησή του το κάνει να μην διαφέρει από ένα καλής ποιότητας καλσόν. Στη γυμναστική το καλσόν Emana Force κατανέμει ομοιόμορφα το γαλακτικό οξύ, ενισχύοντας την οξυγόνωση των κυττάρων. Αυτό είναι το γνήσιο Emana, κατασκευασμένο σε ευρωπαϊκό εξουσιοδοτημένο εργοστάσιο. Είναι υποαλλεργικό, πιστοποιημένο διεθνώς με το πιστοποιητικό OECO-TEX 100 κλάση 1, που αποδεικνύει ότι το νήμα δεν περιέχει επικίνδυνες ουσίες. Επίσης, διαθέτει πιστοποίηση ISO 9001. Το Emana καταπολεμά και την κυταρίτιδα. 80% γυναίκες, φορώντας το 60 μέρες για 6 ώρες την ημέρα, μείωσαν την κυταρίτιδά τους κατά 11%. Κάθε καλσόν Emana Force συνοδεύεται με τρίμηνη εγγύηση αντικατάστασης. Εάν για οποιοδήποτε λόγο ή με οποιοδήποτε τρόπο το σκίσεις ή σκιστεί μόνο του μέσα σε 3 μήνες από την αγορά του, θα σου το αντικαταστήσουμε με ένα καινούριο. Δεν υπάρχει πρόβλημα, έχω εγγύηση. Το Emana Force διατίθεται αποκλειστικά στην Ελλάδα από την Force Communication και από το site www.emana.gr. Για να το παραγγείλεις τώρα, τηλεφώνησε στο 211 770 7323. 211 770 7323 και θα το παραλάβεις σε 2 με 3 εργάσιμες μέρες.